Απάντησέ μου σε ό,τι σε ρωτώ. Θέλω να μάθω ασφαλώς ποια είναι η αλήθεια. Θα ρω όπως περιμένετε εσείς το βασιλιά του Λιτωτή και το Μεσσία. Ναι, θα έσυγε. Το λένε οι γραφές. Βλέπεις λοιπόν πως έχουν δίκιο οι ξένοι. Γιατί σε ζώνουν οι φόβοι άδικα. Θα έρθει, δεν είπες. Άκουσε καλά. Θα γίνουν πολλά πριν ο βασιλιάς μας γεννηθεί. Ένα είναι από ώρα που με ησυχεί. Πως θα έρθει. Και σαν θα έρθει, θα πω σε χίλια βάσανα. Να μην φοβάσαι άδικα πριν μάθεις. Θέλω να μάθω γρήγορα. Πού οι γράφες σας ομιλούν για αυτή τη γέννα. Στην Ισραήλ θα γεννηθεί, είπε ο μητέρας. Νιώθω να κλονίζεται ήδη ο θρόνος μου. Σε μια πόλη τόσο άσχημη, πώς να κουμπίσει ένας Μεσσίας. Με υποθέσεις δεν μου είμαι έρευνα την καρδιά. Λέγε να ακούσω θέλω. Πώς ακριβώς η απειλή του θρόνου μη φαίνεται. Στη γη του Ιούδα, Βιθλέμ, ο Άρχοντας θα γεννηθεί, που το λαό του Ισραήλ θα κυβερνήσει. Με ποιες δυνάμεις, ποιο στρατό, με τη μεγάλη Ρώμη θα τα βάλει. Αυτό και μόνο σαν σκεφτείς, είναι αρκετό να σε πανησυχάσει. Οι συνωμότες ξεφυτρώνουν παντού, και όταν ακόμα κρύβουν το πρόσωπό του. Αν είναι αντίον μας το βέλος έριξες, μάθε πως από τον Κέσσερα, άλλο ένα βασιλιά, δεν προσκυνάμε. Αγάπη, περισσή και σεβασμό από το σκλάβο, δεν είδα και το βασιλιά. Σαν δύο σκλάβους ήσυχα, τι λόγο έχει το ζυγό να ξεκινάξει. Σαν πως, να προσπαθείτε μες τον ύπνο να με ρίξετε. Σε παρασύρει η Ρώδη, η ταραχή σου. Γι' αυτό και βλέπεις σχέδια βασιλείας και συνοδοσίες. Ίσως το δίκιο να είναι με το μέρος σας, αν μέσα στα λόγια σας η αλήθεια είναι. Πίστεψε στα λόγια μας και ησύχασε. Σαν έρθει ο βασιλιάς, δεν θα τον αναγγείλουν τρεις μικροί και άγνωστοι ξένοι. Θέλω να σαρτήσουν τους θεούς σαν... Όλοι με πρότεκτοι είστε πάντα ξένοι. Μα ποιος λόγος εδώ από χώρα μακρινή σας έφερε, να μάθω θέλω. Η Ρώδη βασιλιά, δούλη στα πόδια σου προσπέφτουμε, αφού στην πόλη σου βρισκόμαστε. Ποια είναι η πατρίδα σου λοιπόν, γιατί τα ρούχα και η γλώσσα σας φέρονται ξένα. Απ' την Ανατολή κινήσαμε, εδώ και χρόνια περπατώντας. Η αιτία αυτού του ταξιδιού, αυτό να μάθω θέλω. Μάγοι είμαστε, καθώς το ορίστε, τον ουρανό μετάστρο μελετάμε. Ότι δεν είστε απλή και ταπεινή, αλλά σου πει και μια γενιά μεγάλη, το κατάλαβα. Γιατί όμως του ταξιδιού αυτού την κακουχία προτιμήσατε. Αστέρι πιο λαμπρό, μέσα στα αστέρια τα πολλά του ουρανού που αντικρίσαμε. Σημάδι πως κάτι μεγάλο εδώ στη γη γεννήθηκε. Ακολουθώντας το λοιπόν, φτάσαμε εδώ, κρατώντας τα βασιλικά μας δώρα, να τα προσφέρουμε στο νέο βασιλιά. Σε αυτό το νεογέννητο παιδί που προανήγγειλε το αστέρι. Αλήθεια! Λέτε πως τον Ιουδαίο βασιλεύς γεννήθηκε. Ναι, βασιλέ, θεόκρατα έγινε τώρα. Αν είναι αλήθεια αυτό, χαρά κι εγώ σε αυτή τη χαρά την να προσφέρω, ακολουθώντας το δικό σας ταξίδι. Θέστε μου όμως εσείς οι πιο σοφοί, πότε ακριβώς βγήκε στον ουρανό το αστέρι. Είναι περίπου χρόνια δυο, αφού του πήραμε το δρόμο. Και πώς τα βήματά σας, αστέρι, όλοι μαθαίρατε. Το ίδιο εκείνο το άστρο μας θα βοηθούσε. Και στάθηκε εδώ στην πόλη μας, γι' αυτό και το ταξιδικόψατε. Ναι. Μας εγκατέλειψε εδώ σαν σε άσχαμε, γι' αυτό και με τους δρόμους σχεχηθήκαμε ρωτώντας. Γεννήθηκε εδώ ο βασιλέας. Πηγαίνετε στη Βιθλέμ, ίσως εκεί κάπου, να βρείτε το νέο παιδί που ψάχνετε. Μα για τη χάρη τούτη που σας κάνω εγώ, ζητώ και από εσάς μια χάρη. Αν το καλό κάνει κανείς, πρόθυμα θα το εμποδίζουν και οι άλλοι. Σαν βρείτε το νεογέννητο παιδί, ήδη συστήνετε μου και εγώ να έρθω να προσκυνήσω. Τη χάρη έχεις, βασιλιά, αφού τη μη και αγάπη στο παιδί θες να προσφέρει. Πηγαίνετε λοιπόν, ξένοι σοφοί, το βασιλιά να προσκυνήσετε.